Πριν κλείσουμε τη συζήτηση αυτή που πιστεύω ότι και πάρα πολύ ενδιαφέρον για όσους μας παρακολουθούν, θέλω να σας ρωτήσω, πιστεύετε εσείς ότι σε αυτή τη δίκη για την πολύ βρώμικη και σκοτεινή υπόθεση των παιδοβιαστών του Κολονού, μια μεγάλη συγκάλυψη, θα σας πω από την αρχή. Λέτε λοιπόν ότι υπάρχουν και πρωταγωνιστές της σκοτεινής και βρώμικης λίστας του Μίχου επώνυμοι. Η χειρότερη κακοποίηση από ειδικούς ψυχολόγους, των οποίων τα ονόματα συγκαλύφθηκαν. Σε κακοποιημένο παιδί. Δεν σας άκουσα. Τα τραύματα που έχουν δημιουργήσει σε αυτό το παιδί οι ειδικοί ψυχολόγοι της αστυνομίας, ούτε οι ίδιοι βιαστές δεν τα δημιούργησαν. Αυτό που λέτε είναι πολύ βαρύ. Για εξηγήστε το λίγο. Και με σενάριο για προστασία αυτών που είναι υπεράνω υποψίας και έχουν πολιτική διασύνδεση. Τελεία και παύλα, κύριε Παναγιωτόπουλε. Λέτε αυτή η καταγγελία που κάνετε είναι πάρα πολύ σοβαρή. Λέτε ότι... και στο δικαστήριο, δεν έχω πρόβλημα εγώ. Λέτε ότι κινήθηκαν παράγοντες από το χώρο των αρχών ασφαλείας για να χειραγωγήσουν το 12χρονο... Οι ψυχολόγοι της αστυνομίας. Ναι, αυτό λέω. Ότι κινήθηκαν για να το χειραγωγήσουν προς μια κατεύθυνση συγκάλυψης τα βίντεο επωνύμων παιδοβιαστών. Του παιδιού. Ναι, πείτε το, ναι. Εάν δούμε τις συνεντεύξεις, ο τρόπος που ρωτάει η ψυχολόγος, δεν θα τολμούσε να ρωτήσει μία γυναίκα η οποία έχει ζήσει τη ζωή της. Ένα 12χρονο παιδί είναι εκτεθειμένο στη μεγαλύτερη δευτερογενή κακοποίηση της ζωής του. Εάν μπορούσαμε να προστατεύσουμε αυτό το παιδί πλέον δεν προστατεύεται όταν μπροστά του ο ειδικός του παρουσιάζει συνεχώς άντρες που το κακοποίησαν. Αυτό το παιδί είναι ρημαγμένο, είναι μολυσμένο από τον τρόπο που εξετάζεται. Αυτό που λέτε είναι... δεν μπορούμε να έχουμε συγκαλύφθηκαν... αξιόλογα, αμερόληπτα. Άρα λέτε συγκαλύφθηκαν ονόματα παιδοβιαστών επωνύμων, αυτό λέτε. Βεβαίως. Και γιατί αυτοί οι επώνυμοι να μην συνεχίσουν τη δράση τους? Αυτό είναι μια πολύ βαριά καταγγελία, κύριε Αμέρο. Αυτό είναι μια απάντηση στα κατασταλτικά μέτρα που λέμε ότι πρέπει να ληφθούν. Πολύ βαριά καταγγελία και πολύ σοβαρή καταγγελία από έναν πολύ σοβαρό άνθρωπο. Από τους 26 ή 20 είναι έξω και μόνο 6 μέσα στη φυλακή. Είναι τρομερό αυτό που λέτε. Άρα δεν θα μάθουμε ποτέ. Είναι τρομερό, είναι η πραγματικότητα. Και δεν είναι η πρώτη φορά που αντιμετωπίζουμε μεγάλες δίκες που έχουν με κάποιο τρόπο, εσείς τα περιγράψατε πριν, σε ό,τι αφορά τα οικονομικά. Το ίδιο πράγμα σημαίνει και στο έγκλημα. Δεν είναι κάτι διαφορετικό. Εκείνη η ουσία. Όταν λοιπόν ο άνθρωπος δεν αισθάνεται ασφάλεια, όπως είπε και η κυρία Κοντράρου, στη δικαιοσύνη, διαλύεται το έδαφος που περπατάει απάνω. Μάλιστα. Δεν τον καλύπτει τίποτα, κύριε Παναγιωτόπουλε.